Επιστρέφουμε τρίτο μέρος στην εκπομπή Πρωινή Φωνή. Κάνετε ακρόαση πάντα διαδικτυακά μέσω του parosvoice.com, του Live24 αλλά και της εφαρμογής του V-Radio που μπορείτε να κατεβάσετε στο κινητό ή τον υπολογιστή σας. Είμαστε 12 λεπτά μετά τις 10 πρωί Τετάρτης 15 Ιανουαρίου του 2025. Σε αυτό το σημείο θα συνδεθούμε τηλεφωνικά με τον πρόεδρο του Συνδέσμου Επιχειρήσεων Επιβατηγού Ναυτιλίας, τον κύριο Διονύσιο Θεοδωράτο. Κύριε Θεοδωράτο, καλή σας ημέρα και καλή χρονιά από την Πάρο. Καλή σας ημέρα, καλή χρονιά σε εσάς και στους ακροατές σας. Να είστε καλά. Είδαμε και στην συνέχεια της ημερίδας του Συνδέσμου με θέμα σύγχρονες ακτοπλοϊκές μεταφορές, βιώσιμη ανάπτυξη των νησιών, σημαντικές ειδήσεις, σημαντικά θέματα τα οποία συζητήθηκαν, μεταξύ αυτόν και αυτό που ενδιαφέρει άμεσα και εμάς εδώ είναι τα ακτοπλοϊκά εισιτήρια και το πώς επηρεάζονται από τα καύσιμα, καθώς επίκενται νέες αυξήσεις, σωστά? Επίκενται αυτή τη στιγμή αλλαγή στο καθεστώς λειτουργίας των πλοίων από την 1η Μαΐου του 2025. Με βάση την Ευρωπαϊκή Οδηγία θα πρέπει τα πλοία να αλλάξουν τον τύπο καυσίμου το οποίο καταναλώνουν. Άρα αυτό από μόνο του επιφέρει μια αύξηση του κόστους λειτουργίας, γιατί το νέο καύσιμο είναι ακριβότερο αρκετά από το καύσιμο που ήδη καταναλώνουν τα πλοία. Αυτό είναι στα πλαίσια της οικολογικής αντιμετώπισης των προβλημάτων είναι ρύπανσης. στα πλαίσια της πράσινης μετάβασης και των αρχών και των κανόνων που έχει υιοθετήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου επιβάλλει να πάμε σε μειωμένους ρήπους έως το 2050, μηδενικούς ρήπους το 2050, και υπάρχει μια στρατηγική προς φτάνουμε εκεί χρόνο με το χρόνο. Αυτή τη στιγμή τα μικρά νησιά της πατρίδας μας, δηλαδή αυτά που έχουν κάτω από 200.000 κατοίκους, έχει εξαιρεθεί ένα κομμάτι της επιβάρυνσης που μπορεί να έρθει μέχρι το 2030. Η Κρήτη ήδη έχει μπει από πέρυσι σε αυτό το κομμάτι της επιπλέον επιβάρυνσης. Άρα αυτή τη στιγμή μιλάμε για μέχρι το 29 για τα νησιά των Κυκλάδων, μια και μιλάμε για τις Κυκλάδες, για την αλλαγή του τύπου καυσίμου που θα υπάρξει από 1η Πέμπτη του 2025. Συγγνώμη. Ναι, στο σύνολο των πλοίων. Καλημέρα και καλή χρονιά, Διονύση, ο Νίκος Οραγκούσης είμαι. Στο σύνολο των πλοίων μιλάμε την αλλαγή του καυσίμου. Δηλαδή και τα μικρά, τα ferry boat, ας πούμε, της Αντιπάρου. Εξαρτάται τον τύπο καυσίμου το οποίο καταναλώνουν. Αν καταναλώνουν αυτά τα πλοία που κάνουν το Υπάρο-Αντίπαρο, το MGO, το καύσιμο που θα ισχύσει από 1η Πέμπτη, δεν θα υπάρξει αλλαγή εκεί. Μιλάμε για τα πλοία που καίνε το VLSFO, το καύσιμο VLSFO, όλα τα μεγάλα συμβατικά πλοία. Άρα η συνολική επιβάρυνση αυτής της αλλαγής μεταφέρεται στο εισιτήριο ή οι εταιρείες... Ένα μεγάλο μέρος θα μεταφερθεί πάνω στο εισιτήριο, γιατί αυξάνεται το κόστος λειτουργίας του πλοίου. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει είναι θεσμοθετημένη και υπάρχει και στις συμβάσεις ανάθεσης δημόσιας υπηρεσίας του Υπουργείου, υπάρχει μια ρήτρα καυσίμου η οποία έχει ελεγχθεί και έχει υιοθετηθεί και από την Επιτροπή Ανταγωνισμού όταν έχει καλεστεί να πάρει αποφάσεις για ενέργειες που έχουν γίνει κατά το προηγούμενο διάστημα εξαγορών ή συγχωνεύσεων αυτοπλοϊκών εταιριών. Τι λέει αυτή η ρήτρα καυσίμου? Αναγνωρίζει ότι πρέπει να μετράμε το κόστος του καυσίμου που έχουμε σήμερα με την αλλαγή που μπορεί να έρθει στο επόμενο διάστημα. Άρα αυτό που λέμε και έχουμε πει και στο Υπουργείο είναι το εξής, ότι πρέπει να λειτουργήσει αυτή η ρήτρα καυσίμου, γιατί θα λέει ότι μέχρι 30 Τετάρτου είχαμε ένα κόστος καυσίμου χ, και το αντίστοιχο τύπος πετρελαίου που θα εφαρμόσαμε από 1η Πέμπτη έχει ένα κόστος ψ. Μάλιστα. Αυτή η διαφορά του κόστους λοιπόν δεν πάει αυτούσια στο εισιτήριο, πάει το 30% αυτής της διαφοράς. Το κράτος συμμετέχει στην επιβάρυνση αυτή? Προς ώρας όχι. Έχουμε ανοίξει μεγάλες συζητήσεις πάνω σε αυτό το θέμα και μια από τις προτάσεις του Συνδέσμου είναι ότι δεν θέλουμε να δώσει κάτι στις ακτοπλοϊκές εταιρείες, να πάει στις εταιρείες εμπορίας πετρελαίου και να έρθει να καλύψει τη διαφορά του ενός τύπου με του άλλου. Μάλιστα. Ούτως ώστε
η επιβάρυνση στο ναυτιλιακό καύσιμο να μην έρθει και τελικά πέσει πάνω στο ακτοπλοϊκό εισιτήριο. Κατανοούμε ότι το εισιτήριο είναι ακριβό. Η πράσινη μετάβαση, ο πράσινος πληθωρισμός είναι κάτι το οποίο θα μας απασχολήσει πολύ έντονα τα επόμενα χρόνια. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Προβλέπονται στη νέα περίοδο πολιτική εκπτώσεων σε ιδιαίτερες ομάδες επιβατών. Σύμφωνα με τα στοιχεία που έχει ο Σύνδεσμος, από το σύνολο των ακτοπλοϊκών εισιτηρίων που εκδίδουν τα μέλη του Συνδέσμου, περίπου το 34% είναι εκπτωτικά. Νομίζω ότι αυτή η πολιτική των εκπτωτικών παροχών σε συγκεκριμένες ομάδες, ανάλογα το πώς το κρίνει η κάθε εταιρεία, δεν είναι κάτι το οποίο θα σταματήσει. Δεν μπορούν να λειτουργήσουν τα πλοία χωρίς επιβάτες, δεν μπορούν τα νησιά να υπάρχουν χωρίς ακτοπλοϊκά πλοία. Άρα θα υπάρξει μια πολύ προσεκτική και σοβαρή αντιμετώπιση του θέματος. Γι' αυτό έχουμε ξεκινήσει και τη συζήτηση εδώ και πάρα πολύ καιρό και με τα συναρμόδια υπουργεία, για να κατανοήσουμε όλοι ποιο είναι το πραγματικό πρόβλημα. Το κόστος της πράσινης μετάβασης είναι υψηλό. Να κάνω μια τελευταία ερώτηση και να σε παραδώσω στον κύριο Τσερετζούλια. Υπάρχουν σχέδια ανανέωση του στόλου? Χτίζεται κανένα νέο πλοίο όσον αφορά την ακτοπλοεία που μας ενδιαφέρει άμεσα? Θα πω το εξής, ότι έχουμε να δούμε νέο πλοίο, μεγάλο πλοίο στην ακτοπλοεία το 2012. Νεότευτο εννοώ. Ναι. Πλοία τα οποία έρχονται και τα οποία ανακαινίζονται και προσαρμόζονται στα νέα δεδομένα, έχουν έρθει τα τελευταία 2 χρόνια 1-2 πλοία. Και έχουν έρθει και 2-3 πολύ μικρά πλοία ως νέες ναυπηγήσεις. Για να μειωθεί το κόστος της πράσινης μετάβασης πρέπει να πάμε σε πλοία με νέες τεχνολογίες, πρέπει να πάμε σε πλοία τα οποία να μπορούν να εκμεταλλευτούν τους νέους τύπους καυσίμων, οποία ακόμα δεν ξέρουν ποιος θα είναι τελικά ο τύπος καυσίμου ο οποίος θα επικρατήσει. Θα είναι η μεθανόλη, θα είναι το υδρογόνο, θα είναι βιοκαύσιμα, και το κόστος αυτών ακόμα δεν ξέρουμε. Σαφώς τα περισσότερες εταιρείες σχεδιάζουν τα πλοία των επόμενων ετών. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο νομίζω ότι αν υπάρξουν κίνητρα και για την αναβάθμιση και αναζωογόνηση της ελληνικής ναυπηγικής βιομηχανίας, θα δούμε πλοία νέα στην ακτοπλοεία. Άρα αυτή τη στιγμή δεν χτίζεται κάποιο νέο? Αυτή τη στιγμή να χτίζεται πλοίο σε Γιάρδα, όχι, δεν χτίζεται. Μάλιστα. Κύριε Θεοδωράτο, από την πλευρά του Υπουργείου Ναυτιλίας, το Υπουργείο Ναυτιλίας, προκειμένου να ενισχύσει και να βοηθήσει τις ακτοπλοϊκές εταιρείες στην πράσινη μετάβαση αυτή, έχει εξαγγείλει και ένα πρόγραμμα ΣΔΙΤ. Η χρηματοδότηση προέρχεται από πρόγραμμα ΕΣΠΑ, το Μεταφορές 21-27, με εξασφαλισμένο 80 εκατομμύρια ευρώ και τη δυνατότητα να φτάσει ακόμα και τα 360 εκατομμύρια. Η ναυπήγηση των πλοίων θα χρηματοδοτηθεί από πόρους του ΕΣΠΑ, αλλά θα καλυφθεί και από ακτοπλοϊκές εταιρείες. Οι εταιρείες υποχρεούνται να δρομολογούν τα πλοία σε συγκεκριμένες άγονες γραμμές για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα και να τα συντηρούν. Υπάρχει αυτή τη στιγμή μια συζήτηση με το Υπουργείο πάνω σε αυτό το θέμα. Είναι προς σωστή κατεύθυνση. Ακόμα δεν έχουν ξεκαθαρίσει η πλήρη εικόνα, το πώς ακριβώς θα λειτουργήσει. Είμαστε στην διαδικασία της διαμόρφωσης του τελικού πλαισίου. Νομίζω για την αναζωογόνηση και αναβάθμιση της εξυπηρέτησης των άγωνων γραμμών είναι προς σωστή κατεύθυνση. Πέραν αυτού όμως θα πρέπει να ξαναπάμε στις πριν μνημονίου εποχές, όπου σας θυμίζω ότι μια από τις μεγαλύτερες αναβαθμίσεις που είχαν γίνει και ειδικά στα δρομολόγια των άγωνων γραμμών ήταν αρχές δεκαετίας του 2010, όπου εκεί πήγαμε σε πολυετής συμβάσεις. Μετά τα μνημόνια οι συμβάσεις αυτές γίνονται πλέον μόνο μονοετής. Αν δεν δοθούν κίνητρα να υπάρξουν πολυετής συμβάσεις, πέρα από τους ΔΙΤ που είναι προς μια κατεύθυνση σωστή, ούτως ώστε οι ακτοπλοϊκές εταιρείες, έχοντας μπροστά τους τη δυνατότητα να εκμεταλλευτούν πλοία σε γραμμές δημοσίου συμφέροντος με μακροχρόνιες συμβάσεις, θα είναι πιο εύκολο να προχωρήσουν σε υλοποιήσεις νέων ναυπηγήσεων. Ναι.
Από εκεί και πέρα, είπατε νωρίτερα ότι περίπου το 34% των εισιτηρίων είναι εκπτωτικά. Υπάρχει στο τραπέζι της συζήτησης η μείωση του ΦΠΑ στα οχήματα, για παράδειγμα, ή η κρατική επιδότηση μέρους των εισιτηρίων? Το θέμα των μείωσης του ΦΠΑ στα οχήματα είναι ένα πάγιο αίτημα του συνδέσμου μας προς όλες τις πολιτικές ηγεσίες του Υπουργείου Ναυτιλίας και εξακολουθεί να είναι στο προσκήνιο. Νομίζω ότι μπορεί να γίνει η μείωση του ΦΠΑ στο ΙΟΤΑΧΗ. Είναι και για μας είναι και ξεκάθαρη και κοινοτική οδηγία ότι θα πρέπει να κατέβει στο ίδιο επίπεδο ο συντελεστής ΦΠΑ του ΙΟΤΑΧΗ με τον επιβάτη. Το συζητάμε με το συναρμόδιο Υπουργείο, ακόμα δεν έχει πάρθει κάποια απόφαση από το Υπουργείο για το τι μέγενες αυτό. Θα πω το εξής, ότι η ακτοπλοεία που θεωρείται και μέσω μαζικής μεταφοράς και έτσι θέλουμε να αισθανόμαστε κι εμείς και συνεισφέρουμε στην ανάπτυξη των νησιών και στην συνδεσιμότητα της ελληνικής επικράτειας και των συνόρων της Ευρώπης, παρέχει εκπτώσεις εν αντιθέσει με άλλα μέσα μεταφοράς σε συγκεκριμένες κατηγορίες πολιτών, χωρίς να επιστρέφει πίσω από κάποιο συναρμόδιο Υπουργείο το ποσοστό των εκπτώσεων το οποίο δίνονται, όπως δίνονται εκεί πίσω χρήματα στο κτέλ για τη μεταφορά των πολυτέκνων, των ατόμων με ειδικές ανάγκες, των φοιτητών. Η ακτοπλοεία είναι μια καθαρά επιχειρηματική δραστηριότητα, η οποία οι εκπτώσεις που παρέχονται από το σύνολο των ακτοπλοϊκών εταιριών χωρίς καμία ανταπόδοση από το ελληνικό κράτος. Κύριε Θεοδωράτο, οι ακτοπλόοι έχουν προσπαθήσει και έχουν κάνει βήματα για την ανάπτυξη της επιβατηγού ναυτιλίας. Ωστόσο, οι συνθήκες δεν είναι πάντα ευίωνες και εύκολες ως προς αυτή την κατεύθυνση. Οι συνθήκες δεν είναι πάντα ευίωνες, σαφώς δεν είναι πάντα ευίωνες, και θα πω το εξής, ότι έχουν γίνει μεγάλες αλλαγές τα τελευταία 25 χρόνια στον ακτοπλοϊκό χάρτη και με δρομολογίες νέων πλοίων μεγαλύτερων, πιο σύγχρονων, πιο γρήγορων, και έχουμε να αντιμετωπίσουμε στάσιμες λιμενικές υποδομές, έχουμε να αντιμετωπίσουμε ανεπάρκεια λιμενικών υποδομών, παρόλο που οι εταιρείες καταβάλουν, οι επιβάτες μάλλον καταβάλουν και οι εταιρείες μεταφέρουν στα εκάστοτε λιμενικά ταμεία πολύ μεγάλα ποσά ανά έτος. Τα οποία αυτά τα ποσά των λιμενικών τελών δεν τα βλέπουμε να είναι ανταποδοτικά. Αυτό λοιπόν το πλαίσιο δραστηριοποίησης του ελληνικού ακτοπλοϊκού στόλου σε πολύ δύσκολες συνθήκες, σε πολύ δύσκολες λιμενικές υποδομές, είναι πραγματικά μια πολύ μεγάλη προσόδια που καταβάλει, ειδικότερα τα πληρώματα και τους κυάρχους των πλοίων, για να μπορέσει να υπάρχει απρόσκοπτη εξυπηρέτηση των νησιών μας. Αυτό με προλάβατε κιόλας, ήταν και η επόμενη και τελευταία μου ερώτηση όσον αφορά τις λιμενικές υποδομές και την ασφάλεια, γιατί βλέπουμε εύκολα πολλές φορές κριτική ή σχόλια, αλλά η αλήθεια είναι υπάρχει πάντα στο νόμισμα δύο όψεις και οι λιμενικές υποδομές δεν είναι αντίστοιχες πλέον ούτε της εποχής ούτε των πλοίων που φιλοξενούνται στα λιμάνια, αλλά αυτό βέβαια έχει να κάνει φυσικά και με το πλαίσιο γενικότερα της ασφάλειας, που κατά διαστήματα όσοι ασχολούνται με την ακτοπλοεία το θέτουν συνεχώς στο τραπέζι της συζήτησης και δίνουν έτσι τη δικιά τους προέκταση του θέματος. Κοιτάξτε, το θέμα των ανταπόδοσης των λιμενικών τελών είναι ένα θέμα που πρέπει να μας απασχολήσει πάρα πολύ σοβαρά. Και μια και μιλάμε, θα σας πω ένα απλό παράδειγμα, ότι η Πάρος περίπου πρέπει να έχει 2 εκατομμύρια ευρώ, να αγγίζει τα 2 εκατομμύρια ευρώ έσοδα από λιμενικά τέλη το χρόνο. Ας πάρουμε την προηγούμενη τριετία. Αν αυτά τα χρήματα είχαν πέσει στο λιμάνι, θα είχαμε ένα άλλο λιμάνι. Πρέπει όμως να εξυγχρονιστεί και ο τρόπος που επενδύουμε στα λιμάνια. Πρέπει να γίνουν πιο γρήγορες οι διαδικασίες. Για να γίνει μια αδειοδότηση για μια απλή ράμπα σε ένα λιμάνι, θέλουμε τεράστιες διαδικασίες και τεράστιους χρόνους. Πρέπει να προσαρμοστούμε στις νέες συνθήκες. Δεν μπορούμε να μιλάμε για το 2025 για πρημοδοτήσεις πλοίων μόνο στα λιμάνια. Δεν μπορούμε να μιλάμε για το 2025 για παραμονή πλοίου
σε λιμάνι για να φορτώσει και να εκφορτώσει επιβάτες και οχήματα, λειτουργώντας όλες τις μηχανές, γιατί είναι αδύνατο να σταθεί αλλιώς στο λιμάνι το πλοίο. Κύριε Θεοδωράτο, ευχαριστούμε για την επικοινωνία αυτή και για όλα όσα μας μεταφέρατε. Να είστε καλά, καλό υπόλοιπο ημέρας και καλή συνέχεια στο έργο και την δουλειά που έχετε να τρέξετε για όλα αυτά όσα που συζητήσαμε. Ευχαριστώ πολύ για την συνομιλία και να ξέρετε με στη διάθεσή σας να συζητάμε όλα αυτά τα θέματα, ώστε να ενημερώνεται καλύτερα και ο νησιωτικός κόσμος. Ο στόχος αυτός ήταν και της επικοινωνίας μας, γιατί με την είδηση ότι αυξάνονται τα εισιτήρια θα αρχίσουν οι συζητήσεις, και σωστά και καλά κάναμε και καλά κάνατε και είπατε αυτά που πρέπει να ξέρει ο νησιώτης για να ξέρει που θα πρέπει να βλέπει το πραγματικό πρόβλημα. Ευχαριστώ πολύ, καλή χρονιά. Επίσης να είστε καλά.